Επιτέλους, να η πρώτη μέρα για ανάπαυση μετά από 5 συνεχή παιχνίδια. Το τάβλι είναι η αγαπημένη απασχόληση του Γκάλι και ο Νίκος Ισμανίδης θα προσπαθήσει μάταια όμως να τον κερδίσει. Ακόμα και στο συμπαθητικό ξενοδοχείο της Γλυφάδας πάντως, όπου έχει στηθεί το στρατηγείο της Εθνικής, οι ρεπόρτερς παραμονεύουν. Παναγιώτη Φασούλα, αν το ευρωπαϊκό πρωτάθλημα μπάσκετ τελείωνε χθες το βράδυ, τι θα έχεις να θυμάσαι περισσότερο? Φυσικά την νίκη της Ιουγκοσλαβίας και την φοβερή συμπαράσταση του κόσμου μέσα στο Παραντεσπορ. Επίσης θα είχα να θυμάμαι και την νίκη και την ήττα από τη Σοβιετική Ένωση, η οποία κλάπηκε από μας, κλάπηκε μέσα από τα χέρια μας. Αυτά μάλλον θα έκανα θυμάμαι. Μιλήσαμε για μπάσκετ, ας μιλήσουμε και λίγο για τάβλι. Ποιος βλέπεις να κερδίζει από τους δύο? Βλέπω να κερδίζει ο Γκάλες, γιατί έχει φέρει 2 φορές δόρια και τα παίζει πεντάρες. Να όμως και ένας μοναχικός τύπος. Ο Λιβέρης Ανδρίτσος που προτίμησε την ησυχία του μπαρ και τη δροσιά ενός αναψυκτικού. Αντίθετα από τον αρχηγό του, τον Παναγιώτη Γιαννάκη, που είναι αναγκασμένος να υπογράφει τα αυτόγραφα το ένα μετά το άλλο. Για τον Νίκο Φιλίππου όμως, τι να πεις? Αυτός δίνει τη δική του μάχη, μπερδεμένος μέσα σε συναισθήματα χαράς για τις επιτυχίες της ομάδας και απογοήτευσης για την προσωπική του ατυχία. Η πρόκριση είναι πάντως για αυτόν μια ελπίδα. Ίσως μπορέσω στα επόμενα παιχνίδια, λέει από μέσα του, και εκτελεί όσο πιο καλά μπορεί τις ασκήσεις που του υποδεικνύει ο φυσιοθεραπευτής της ομάδας. Επιστροφή στο γήπεδο για προπόνηση. Αύριο η Ιταλία περιμένει. Μπορεί βέβαια να μην είναι αυτή που κέρδισε το χρυσό μετάλλιο στην Αντ το 1983, ούτε και αυτή που αναδείχθηκε δεύτερη στην Ολυμπιάδα της Μόσχας. Αλλά το όνομα δεν αλλάζει, ούτε και οι φανέλες. Και αυτές τις γαλάζιες φανέλες δεν τις έχουμε κερδίσει ποτέ μέχρι τώρα. 15 αγώνες, 15 ιταλικές νίκες. Οι περισσότερες μάλιστα με μεγάλη διαφορά. Οι παίκτες και ο πολίτης προσπαθούν λοιπόν να ξεχάσουν την παράδοση. Ξέρουν άλλωστε πως οι φανέλες ποτέ δεν κερδίζουν μόνες τους. Η άλλη πλευρά, αλήθεια, τι λέει? Ο Μπιανκίνι, όπως πάντα, είναι προσεκτικός και μετρημένος. Η Ελλάδα, λέει, θα παίξει μπροστά σε ένα μεγάλο κοινό. Για μας που είδαμε τα προηγούμενα παιχνίδια, αυτό το κοινό ήταν πολύ θερμό με την ομάδα του, αλλά συγχρόνως και πολιτισμένο. Θα κάνουμε πάντως ό,τι μπορούμε για να νικήσουμε τον κόσμο και μια ομάδα που δείχνει ικανή για πάρα πολλά πράγματα. Ο Βάλτερ Μανίφικο επισημαίνει πως η Ελλάδα έχει κάνει μεγάλα βήματα προόδου σε αυτό το πανευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Εναντίον των Ιουγκοσλάβων, λέει, νίκησε μετά από έξοχη απόδοση και κατά των Σοβιετικών πάλεψε μέχρι το τελευταίο λεπτό. Η συμπαράσταση του κόσμου την κάνει ικανή για το καλύτερο, γι' αυτό και εμείς θα πρέπει να προσέξουμε πολύ. Ο Αντωνέλο Ρίβα, τέλος, προεξοφλεί πως θα γίνει μεγάλη μάχη και τονίζει: θα κυνηγήσουμε την νίκη και ξέρουμε πως είναι πολύ δύσκολο να την πάρουμε με το μέρος μας. Ο κόσμος αποτελεί έναν έκτο παίκτη για την ελληνική ομάδα. Όταν πάντως του ζητήθηκε να δώσει με ποσοστά τις πιθανότητες των δύο ομάδων, το απέφυγε, αλλά εξέφρασε την πεποίθηση ότι τελικά νικήτρια θα είναι η Ιταλία. Δύσκολο να απαντήσω σε αυτή την ερώτηση, αλλά νομίζω ότι η Ιταλία είναι πιο πιθανό να προκριθεί. Το όραμα της πρόκρισης στα ημιτελικά έχει συγκλονίσει ολόκληρη την Ελλάδα. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην θέλει να παρακολουθήσει το μάτς από τις εξέδρες του σταδίου Ειρήνης και Φιλίας. Γι' αυτό και αρχίζει ένα πρωτοφανές, ένα απίστευτο κυνηγητό στα ειστήρια. Πολλά νεαρά κυρίως άτομα θα ξενυχτήσουν μπροστά στα εκδοτήρια και τα ταμεία. Και όταν διαπιστώσουν πια πως ειστήρια δεν υπάρχουν, που να βρεθούν άλλωστε όταν η ζήτηση είναι για εκατοντάδες χιλιάδες και αυτά δεν ξεπερνούν τις 15, θα ξεσπάσουν σε συνθήματα και κραυγές αποδοκιμασίας. Όμως κάποια στιγμή το παιχνίδι θα αρχίσει. Ο Γιαννάκης κάνει το καλύτερο δυνατό ξεκίνημα. Ο Χριστοδούλου προσπαθεί να τον μιμηθεί. Στο γήπεδο
δεν μπορεί να πέσει ούτε καρφίτσα. Οι Ιταλοί προσπαθούν να ανταποδώσουν με τον Ρίβα, αλλά ο Καμπούρης έχει γρήγορες επιστροφές και πηδάει ψηλά. Ο Φασούλας εκμεταλλεύεται τις πάσες του και καρφώνει την μπάλα στο Ιταλικό καλάθι. Ο Μπιανκίνι τον είδατε να ζητάει απεγνωσμένα time out, αλλά ο Γκάλης δεν συγχωρεί. Έκπληκτοι, οι παίκτες του Μπιανκίνι δεν μπορούν να καταλάβουν τι γίνεται. Τα καλάθια έρχονται το ένα πίσω από το άλλο και είναι πιο οδυνηρά όταν τα σημειώνει ο Παναγιώτης Γιαννάκης και είναι 3 πόντων. Προσπαθούν να κλείσουν τον Γκάλη, αλλά αυτός θα αξιοποιήσει τους συμπαίκτες του. Ο Ρίβα φεύγει με ταχύτητα και δύναμη για να καρφώσει την μπάλα στο ελληνικό καλάθι και ο Κώστα θα σταματήσει προς στιγμή το Χριστοδούλου. Ο Μοντέκι με αυτό το lay-up θα δώσει ελπίδες, αλλά ο Γκάλης σημαδεύει έξω από τη γραμμή των 6 και 20 πόντων. Ένα τρίποντο ακόμα. Και ακόμα ένα από τον Παναγιώτη Γιαννάκη. Το γήπεδο σύεται. Η Ελλάδα προηγείται με 9 πόντους πριν ακόμα φτάσουν στο πρώτο ημίχρονο. Ο Μπιανκίνι πάντα όρθιος. Προσπαθεί να περισσώσει ό,τι μπορεί. Αλλά ο Φασούλας είναι πιο γρήγορος από τους Ιταλούς ψηλούς. Πιο ευέλικτος και πιο εύστοχος. Και θα ξανακαρφώσει την μπάλα στο Ιταλικό καλάθι μετά από αυτό το εντυπωσιακό rebound. Το ημίχρονο τέλειωσε με πλήρη υπεροχή της ελληνικής ομάδας και στην αρχή της επανάληψης τα πράγματα έγιναν ακόμα πιο δύσκολα για τους Ιταλούς. Ο Γιαννάκης είναι σε μεγάλη μέρα. Ο Γκάλης όπως πάντα Γκάλης. Ο Καμπούρης κλέβει εκπληκτικά την μπάλα από τους αντιπάλους και με ντρίμπλα θα φτάσει μέχρι το αντίπαλο καλάθι για να καρφώσει. 19 πόντι διαφορά. Ο Μπιανκίνι ζητάει νέο time out. Είναι φανερό πια ότι δεν είναι μια απλή νίκη. Είναι ένας θρίαμβος. Με αυτό το θρίαμβο η Ελλάδα θα περάσει στα ημιτελικά. Ο Πολίτης δείχνει να έχει ηρεμήσει. Η διαφορά είναι μεγάλη και οι παίκτες του δεν τον προδίδουν. Και νιώθει ακόμα μεγαλύτερη σιγουριά όταν η μπάλα είναι στα χέρια του Νίκη Γιάλη. Οι Ιταλοί δεν μπορούν να μειώσουν λιγότερο από 15-13 πόντους. Και ο Ιωάννου, όταν παίρνει τη θέση του στο παιχνίδι, βρίσκει γι' αυτό στον δρόμο προς το καλάθι. Ενώ στις καφετέριες της Αθήνας ο κόσμος που παρακολουθεί από τηλεόραση ξεσπάει σε πανηγύρια. Η Ελλάδα ολόκληρη ζει στον παλμό του Ευρωμπάσκετ. Πανηγυρίζει τους τριάμβους του Γκάλη και της παρέας του. Και τότε αυτός, ο μεγάλος πρωταγωνιστής που συνήθως μένει σιωπηλός και απόμακρος, αποφασίζει να μιλήσει. Πότε πίστεψες ότι η ελληνική ομάδα είχε την νίκη στα χέρια της? Επειδή είχε συνέχεια μια διαφορά και οι Ιταλοί προσπαθούσαν να μειώσουν αλαμάτια. Για μένα φάνηκε από την αρχή, από το ζέστημα, μόνο που το σκέφτησα στα μάτια, φάνηκε ότι δεν ήταν έτοιμοι να παίξουν. Ήξερα και την ψυχολογία της ομάδας και ήμασταν σε πολύ καλή κατάσταση και πήραμε την νίκη. Αυτή η σημερινή νίκη και ενδεχόμενα ένα μετάλλιο ακόμα και το χρυσό, πώς θα μπορούσαν να αξιοποιηθούν από το ελληνικό μπάσκετ για να μην είναι μια ευκαιριακή διάκριση? Κοίτα, αυτή η ομάδα έχει μέλλον, δεν θα σταματήσουμε εδώ, ό,τι και να γίνει στους Πανευρωπαϊκούς. Είναι η πιο ευτυχισμένη στιγμή της ζωής, της καριέρας σου από τότε που παίζεις στην εθνική ομάδα? Είναι μέχρι το επόμενο παιχνίδι. Είναι η μεγαλύτερη διάκριση που έχει πετύχει αυτή τη στιγμή η Ελλάδα. Ποτέ δεν είχαμε κερδίσει στην Ιταλία, αλλά και η διάκριση αυτή στην Ευρώπη ποτέ δεν έχει κάνει αυτή η Ελλάδα. Είμαι πολύ ευτυχισμένος, γιατί πρώτη φορά έχω παίξει τέτοια διοργάνωση και έχω φτάσει σε ένα μετάλλιο στην Ευρώπη. Η πρώτη στιγμή μας ήταν ότι όταν είχαμε περάσει πλέον 17 πόντους και κάναμε πλάκα. Τι να σου πω, το παιχνίδι το πήραμε άνετα. Πρέπει να είμαστε πολύ καλή ομάδα.
Ο κόσμος για μια ακόμα φορά αποθέωνει τους ηρωές του. Σήμερα όμως τη μερίδα του λέοντος δικαιού του αρχηγός Παναγιώτης Γιαννάκης, που εναντίον των Ιταλών ήταν γρήγορος και δυνατός σαν τον άνεμο και συγχρόνως εξαιρετικά ικανός εκτελεστής. Ανάμεσα στα προημιτελικά και τα ημιτελικά υπάρχει πάντα μια καινή μέρα για τις ομάδες που συνεχίζουν την κούρσα προς το τρόπαιο. Οι Ιουγκοσλάβοι την αφιερώνουν στην προπόνηση, θέλοντας να είναι πανέτοιμοι για το αυριανό παιχνίδι και τη ρεβάνς που έχουν ορκιστεί να πάρουν από τους τρασίτατους, όπως τους αποκαλούν Έλληνες. Έχουν περάσει ακριβώς 8 μέρες από το σκληρό μάθημα που πήραν την περασμένη Πέμπτη. Και όλοι τους είναι βέβαιοι πως η ελληνική ομάδα δεν θα μπορέσει να επαναλάβει τόσο σύντομα ένα τόσο μεγάλο κατόρθωμα. Ένας Ολυμπιακός τίτλος, 2 παγκόσμιοι και 3 πανευρωπαϊκοί συνοδεύουν τους Πλάβοι, που είναι μοιραίο κάποιες στιγμές να εμφανίζονται υπερόπτες. Ο Ντράγκαν Κιτσάνοβιτς είναι μια από τις μεγαλύτερες δόξες της Ιουγκοσλαβίας και βρίσκεται και αυτό στην Αθήνα για να συμπαρασταθεί στον Τσόσιτς που ήταν συμπαίκτης του και στους διαδόχους του στην εθνική ομάδα. Θα εκφράσει λοιπόν θαυμάσια το ιουγκοσλαβικό πνεύμα σαν ένας γνήσιος εκπρόσωπός του. Άσχετα με το τι έγινε στο πρώτο μάτς, λέει, τώρα βλέπω περισσότερο τη Ιουγκοσλαβία. Πιστεύω πως η Ελλάδα ήταν μέχρι εδώ. Τα έχει δώσει όλα. Άδειασε δηλαδή το ρεζερβουάρ της. Κυρίαρχο ρόλο θα παίξουν οι ψυχικές δυνάμεις και η θέληση για την νίκη. Και η Ιουγκοσλαβία υπερέχει. Επικίνδυνες εκτιμήσεις θα μπορούσε να χαρακτηρίσει κανείς τα όσα είπε η παλιά βεντέτα του Ιουγκοσλαβικού μπάσκετ. Η Ελλάδα φλέγεται από τη ζέστη και τον πυρετό που προκαλεί η μεγάλη σημερινή αναμέτρηση με την Ιουγκοσλαβία. Αλήθεια, πώς το περίμεναν.
η εθνική μας ένα μόνο βήμα από τον τελικό. Το στάδιο ειρήνης και φιλίας πολιορκείται από τους πεισματάριδες που δεν μπορούν να συμβιβαστούν με την ιδέα ότι θα παρακολουθήσουν το παιχνίδι από την τηλεόραση. Όλοι περιμένουν ένα εισιτήριο και όταν η ζέστη φτάνει στο απροχώρητο, μόνη λύση είναι ένα δροσιστικό κατάβρευμα. Αλλά όχι για όλους. Υποθυμίες και κρούσματα ηλίασης σημειώθηκαν πολλά μέχρι νωρίς το απόγευμα. Ο μεγάλος ημιτελικός αρχίζει. Ο Φασούλας με το καλημέρα καρφώνει την μπάλα στο ιουγκοσλαβικό καλάθι. Ο Γιαννάκης απ' έξω σημαδεύει ένα νέο τρίποντο. Ο Γκάλης πασάρει στο Χριστοδούλου και αυτός θα βρει ξανά το στόχο. Καλύτερο ξεκίνημα δεν γινόταν. 7-0 και 14. Οι Έλληνες παίκτες κυριαρχούν και στην άμυνα και στην επίθεση. Οι Ιουγκοσλάβοι δείχνουν να τα έχουν χαμένα, καθώς ο κόσμος όρθιος αποθεώνει τους Έλληνες παίκτες και φωνάζει τώρα πια τίποτα δεν μας σταματά. Ο Πάσπαλιε αποδεικνύεται σε εξαιρετικό σουτέρ, αλλά απέναντι στον Γκάλι τα πράγματα δεν είναι καθόλου εύκολα. Ο Τσόσιτς όρθιος κάνει συνεχείς παρατηρήσεις, πότε στους διαιτητές και πότε στους παίκτες του. Αλλά ο Γιαννάκης, ακόμα και μαρκαρισμένος, είναι δύσκολο να αστοχίσει. Αλλά και ο Γκρίμποβιτς τον μιμείται με τον ίδιο τρόπο. Ο Χριστοδούλου παρουσιάζει ένα παιχνίδι μείγμα ψυχίας και ευστοχίας. Ενώ ο Ντράζεν Πέτροβιτς έχει λίγα περιθώρια δράσης και για να φτάσει μέχρι το ελληνικό καλάθι χρειάζεται πολύ μεγάλη βοήθεια. Όμως οι Ιουγκοσλάβοι είναι πάντα Ιουγκοσλάβοι. Σιγά σιγά αρχίζουν να μειώνουν. Θα φέρουν το παιχνίδι τελικά στα μέτρα τους. Και όχι μόνο αυτό, αλλά θα πάρουν μια διαφορά που προς στιγμή θα κάνει το γήπεδο να παγώσει. Πίστεψαν όμως ότι έχουν κερδίσει πριν το μάτς τελειώσει. Αν πράγματι συμβαίνει κάτι τέτοιο, τότε θα το πληρώσουν σκληρά. Στο ελληνικό στρατόπεδο όμως συνεχίζει να υπάρχει η πίστη για την νίκη. Κανείς δεν κοιτάζει το σκορ. Όλοι κοιτάνε το αντίπαλο καλάθι. Και ο Γκάλης με το Γιαννάκη θα καταφέρουν πάρα πολύ καλά. Ο Κούκοτς μπαίνει στην Ιουγκοσλαβική πεντάδα. Οι αντίπαλοι μας ξεφεύγουν ακόμα περισσότερο στο σκορ. Αλλά κάποια στιγμή, όπως το πρώτο ημίχρονο, έτσι τώρα από την ανάποδη, το παιχνίδι θα αλλάξει ροή. Ο Χριστοδούλου αναδεικνύεται σε πραγματικό παλικάρι. Και ο Φασούλας καταφέρει να φεύγει πιο γρήγορα από τα αντίπαλα σεντερφόρ. Η Ελλάδα ξαναπερνάει μπροστά. Έστω και με ένα μόνο πόντο. Η μεγάλη μάχη θα γίνει από εδώ και πέρα. Ο Σβετιτσιάνιν δεν μπορεί να σταματήσει τον Γκάλι, αλλά και ποιος μπόρεσε. Το σόου του μεγάλου σκόρερ δεν έχει όμοιό του. Είναι πανταχού παρόν. Ανάμεσα σε 4 αντιπάλους ξεφεύγει για να πετύχει ένα νέο καλάθι. Και η εθνική μας είναι πια με 5 πόντους μπροστά.
Όμως το παιχνίδι έχει πολύ δρόμο ακόμα. Ο Σβετιτσιάνιν ανταποδίδει με τρίποντο. Η Ιουγκοσλαβία των Πέτροβιτς θέλει οπωσδήποτε τον τελικό. Αλλά απέναντί της έχει μια Ελλάδα αποφασισμένη και ένα κόσμο που δεν λέει να σταματήσει. Η μάχη θα συνεχιστεί σκληρή. Ο Γκάλης επιστρατεύει όλη του τη φαντασία για να κάνει κάθε φορά και κάτι διαφορετικό. Κάτι που οι αντίπαλοι δεν μπορούν να προβλέψουν. Ο Σβετιτσιάνιν αποδεικνύεται καλή λύση, αλλά η ελληνική ομάδα είναι πάντα μπροστά. Και ο Ανδρίτσος που έχει μπει στο παιχνίδι δείχνει να έχει προσαρμοστεί πολύ γρήγορα στο πνεύμα του. Ο Γκρίμποβιτς αποδεικνύει και πάλι ότι είναι πολύ καλό σουτέρ. Και η ελληνική ομάδα αναγκάζεται να παγώσει το παιχνίδι. Αλλά μήπως ο Ανδρίτσος είναι άσχημο σουτέρ? Πόσες φορές το έχει αποδείξει? Ο Πέτροβιτς αναλαμβάνει την ευθύνη στις δύσκολες στιγμές, καθώς βλέπει ότι η εθνική μας έχει ξεφύγει στο σκορ. Αλλά ο Φασούλας όταν θα βρει την ευκαιρία δεν συγχωρεί. 2 λεπτά ακόμα. Οι Ιουγκοσλάβοι κλέβουν την μπάλα, αλλά ο Γιαννάκης θα κάνει μακροβούτι για να διώξει σαν τερματοφύλακας. Ίσως η πιο ηρωική ενέργεια του αρχηγού της ελληνικής ομάδας στο πρωτάθλημα. Και πάνω στον ιδρώτα που άφησε το κορμί του Γιαννάκη θα γλιστρήσει στην κρίσιμη στιγμή ο Γκρίμποβιτς. Διπλό το καλό για την ελληνική ομάδα. Το άστοχο σουτ του Χριστοδούλου δεν έχει καμιά σημασία. Η ελληνική ομάδα έχει κερδίσει με 81-77 και είναι πια στο τελικό. Όλοι πανηγυρίζουν. Όλοι γιορτάζουν. Τα αδέλφια Πέτροβιτς θα χάσουν την ψυχραιμία τους μετά από αυτή τη νέα ήττα. Ο Ντράζεν θα αρνηθεί να κάνει δηλώσεις. Και ο Αλεξάνδρ, μιλώντας πια για τον τελικό, θα πει πικρόχολα πως η Σοβιετική είναι καλύτερη και θα τους ευχηθεί καλή τύχη. Ο Κρέσιμιρ Τσόσιτς αντίθετα θα σταθεί για μια ακόμα φορά στο επίπεδο που τον έκανε πάντα να ξεχωρίζει. Από την εποχή που ήταν ακόμα πρωταγωνιστής μέσα στα τερέν και όχι στον πάγκο. Δεν θέλω να παραπονεθώ, λέει, για τη διαιτησία και να χαλάσω έτσι την εικόνα της ελληνικής νίκης. Εάν έγιναν λάθη που χάσαμε, γι' αυτά φταίω εγώ και οι παίκτες μου. Αλλά βέβαια θα πρέπει να τονίσω πως αν δεν παίζαμε στην Ελλάδα, το αποτέλεσμα θα ήταν διαφορετικό. Αν οι Ιουγκοσλάβοι νιώθουν απογοητευμένοι που αποκλείστηκαν από τον τελικό, αυτό δεν εμποδίζει τους νικητές να απολαμβάνουν την επιτυχία τους. Πιο εκδηλωτικός από όλους είναι όπως πάντα ο Νίκος Φιλίππου, που θα εγκαταλείψει το πούλμαν και θα ανέβει στην μηχανή ενός από τους χιλιάδες φιλάθλους που πανηγυρίζουν για να φτάσει μέχρι το ξενοδοχείο στη Γλυφάδα. Από το στάδιο ειρήνης και φιλίας μέχρι τη Γλυφάδα αρχίζει μια θριαμβευτική πομπή. Μηχανές με σημαίες, κόσμος που πανηγυρίζει. Και όταν σε λίγο το ξενοδοχείο θα πολιορκηθεί από το ξετρελαμένο από το χαρά κόσμο, θα αρχίσει να πετάει φωτοβολίδες από το μπαλκόνι ο Νίκος Φιλίππου. Ενώ ο Γιαννάκης, ημίγυμνος, προσπαθεί να αποκαταστήσει με άλλο τρόπο την επικοινωνία με το πλήθος.
Μέσα στην κοσμοχαλασιά όμως όλοι παραμερίζουν για να περάσει μια γερόντισσα. Είναι η μάνα του Κώστα Πολίτη που έτρεξε να βρεθεί κοντά στον αγαπημένο της, να το συγχαρεί και να του ευχηθεί καλή επιτυχία στον τελικό. Την ίδια ώρα, οι παίκτες βρίσκουν την ευκαιρία να ανταλλάξουν συγχαρητήρια. Μα απόψε τα περισσότερα αξίζουν στο Φάνη Χριστοδούλου, που εναντίον της Ιουγκοσλαβίας έκανε το καλύτερο του παιχνίδι. Πάντα στο ξενοδοχείο. Ο κόσμος είναι και σήμερα πολύς. Και ο αρχηγός, ο Παναγιώτης Γιαννάκης, υπογράφει ακούραστα τα αυτόγραφα που του ζητάνε. Ο Φασούλας με τον Φιλίππου όμως βρήκαν ένα πιο πρωτότυπο τρόπο για να περάσουν την ώρα τους. Αποδεικνύουμε ότι είμαστε ένα πανίσχυρο δίδυμο και δεν χωριστόμαστε ποτέ. Εγώ το υπόσχομαι θα το συλλάβω αν δεν παίξει καλά στο τελικό. Ακόμα ένα ζευγάρι χειροπέδι για τον Αργύριο τον Καμπούρη θέλουμε. Σίγουρα. Και ελπίζω να παίξει καλά στο τελικό γιατί έτσι θα κατατήσει μετά. Αύριο όμως είναι ο τελικός. Οι Σοβιετικοί τι λένε? Βάλτερς. Είμαστε πιο δυνατοί. Για τους Έλληνες θα είναι δύσκολο να μας αντιμετωπίσουν, αλλά και για μας είναι δύσκολο να αντιμετωπίσουμε τον κόσμο. Μαρτσουλιώνης. Είμαστε καλά προετοιμασμένοι, αλλά δεν κάνω προβλέψεις. Είναι δύσκολο, βλέπεις, να παλέψεις εναντίον του Γκάλι, του Γιαννάκη, του Φασούλα, αλλά και όλης γενικά της ελληνικής ομάδας που είναι πάρα πολύ καλή. Η μέρα του τελικού ξημερώνει. Και οι δύο ομάδες θα πάνε στο γήπεδο για ένα καλό ξεμούδιασμα. Το βράδυ πρέπει να είναι στην καλύτερη τους φόρμα. Την ώρα που κάνουν προπόνηση οι δικοί μας, οι Σοβιετικοί παρακολουθούν με προσοχή. Αν και τώρα πια η μια ομάδα δεν έχει τίποτα να μάθει από την άλλη. Τα συμπεράσματα που βγήκαν από την πρώτη μεταξύ τους αναμέτρηση θα
θα χρησιμεύσουν κατάλληλα και στους δύο προπονητές, τον Κώστα Πολίτη και τον Αλεξάνδερ Γκομέλσκι. Ο Σοβιετικός σέρνει πίσω του μια τεράστια πύρα κρισίμων αναμετρήσεων. Πώς να βλέπει άραγε το σημερινό παιχνίδι? Είναι, λέει, ένας τελικός και μάλιστα μέσα στην Ελλάδα, μπροστά σε αυτό το φοβερό κόσμο. Σε ουδέτερο γήπεδο τα πράγματα θα ήταν διαφορετικά. Η Ελλάδα έχει πολλούς καλούς παίκτες, όπως ο Γκάλης που τον θεωρώ κορυφαίο Ευρωπαίο, ο Γιαννάκης, ο Φασούλας και οι άλλοι. Και συγχαίρω τον Πολίτη που ανέβασε αυτή την ομάδα στην ελίτ του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Ένα πόστο που κανένας δεν πίστευε πως θα μπορούσε να πάρει. Η ελληνική ομάδα ξεκίνησε για μια θέση στην οκτάδα. Μετά έβαλε στόχο τα ημιτελικά και σήμερα δίκαια αγωνίζεται στον τελικό. Это симпатичные для нас люди, которых мы в России и в Советском Союзе близко любим и ценим. Но здесь они оказывают очень большое влияние на судей и на команды, и это тоже надо учитывать. Το βράδυ θα δείξει αν κατορθώματα σαν και αυτό του Δαβίδ απέναντι στο Γολιάθ μπορούν έστω και σπάνια να επαναλαμβάνονται. Πάντως, η σημασία της αναμέτρησης δεν εμποδίζει τους δύο προπονητές να κουβεντιάζουν φιλικά και να ανταλλάξουν τελικά μια χειραψία και να δώσουν ραντεβού για τις 8 που θα αρχίσει η μεγάλη μάχη. Φτάνει το απόγευμα και ο κόσμος μαζεύεται στο γήπεδο από νωρίς. Έχει ενδιαφέρον να ακούσουμε μερικούς τι λένε. Θα τους διαλύσουμε. Εσείς που το αίμα σας δεν βράζει και τόσο πολύ. Ποιος είπε πως δεν βράζει? Εμείς παρακολουθούμε τώρα και 30 χρόνια μπάσκετ. Τέτοιο πράγμα δεν το έχουμε ξαναδεί και ελπίζουμε για το καλύτερο. Τι θα κάνετε αν η ελληνική ομάδα πάει μπροστά, αν κοντεύει να πάρει το κύπελλο? Θα πάμε στην Ομόνια και θα πανηγυρίσουμε μέχρι την άλλη εβδομάδα. Εμείς ήρθαμε από την Κωνσταντινούπολη για να δούμε τον αγώνα. Είμαστε από τη Ρωμιοσύνη της Κωνσταντινούπολης. Ήρθαμε να την υποστηρίξουμε. Οπωσδήποτε θα το πάρουμε σήμερα, δεν υπάρχει Σίγουρα περίπτωση. θα το πάρουμε, σίγουρα. Και ο μεγάλος τελικός αρχίζει. Το πρώτο καλάθι για τους Σοβιετικούς με τον Τζατσένκο. Ο Γκάλης θα αποτύχει, αλλά ο Φασούλας, πιο γρήγορος από τους Σοβιετικούς ψηλούς, με follow θα κάνει την ισοφάριση. Η σειρά του Χριστοδούλου τώρα. Η Ελλάδα περνάει μπροστά. Και ο Γκάλης, όπως πάντα, δουλεύει με ακρίβεια. Καμιά φορά το ρόλο του τροφοδότη αναλαμβάνει ο Χριστοδούλου, αντί για το Γιαννάκη. Αλλά υπάρχουν και στιγμές που ο Νίκος Γκάλης θα παίξει το ρόλο του playmaker, όπως τώρα. Playmaker και εκτελεστή συγχρόνως. Οι Σοβιετικοί δείχνουν να τα έχουν χαμένα. Ποιο να πρωτοφυλάξουν? Το Γιαννάκη, το Χριστοδούλου, τον Γκάλη, το Φασούλα. Ο Καμπούρης σταματάει τον Βάλτερ στην τελευταία στιγμή. Και ο ευνηδιασμός θα ανοίξει με το Φασούλα μπροστά στον Τζατσένκο. Ο γίγαντας των 2-20 δεν θα μπορέσει να σταματήσει την αράχνη του ελληνικού μπάσκετ, που δίνει νέο στόπ πάνω στο Βάλτερς. Στη μάχη των rebound, ο Φασούλας είναι κυρίαρχος. Η Ελλάδα προηγείται με 8 πόντους διαφορά. Ο κόσμος που πίστευε από την αρχή στη νίκη, τώρα βλέπει ότι δεν είχε άδικο. Ο Γέρο Γιοβάησα απαντάει με ένα τρίποντο. Και οι Σοβιετικοί καταφέρνουν να σταματήσουν προς στιγμή τον Γκάλη. Και πάλι ο Γιοβάησα φέρνει τη διαφορά στους 5 πόντους. Αλλά ο Καμπούρης ξέρει να παλεύει ανάμεσα σε 2 και 3 αντιπάλους και ο Γκάλης πετυχαίνει ένα από τα πιο δύσκολα καλάθια του πρωταθλήματος. Ανάμεσα σε 4 αντιπάλους κάνει ένα διπλό σπάσιμο στον αέρα και την ώρα που πέφτει πια στο έδαφος θα πετάξει την μπάλα στο σοβιετικό καλάθι. Ο Βάλτερς φεύγει γρήγορα στον ευνηδιασμό. Και
Ο Μαρτσουλιώνης βρίσκει το στόχο απ' έξω. Ο Ανδρίτσος έχει μπει στο παιχνίδι και κάνει μια πολύ καλή δουλειά. Να και η σειρά του Γιαννάκη. Όλα πάνε καλά για την ελληνική ομάδα. Ο Βάλτερς μειώνει λίγο πριν εκπνεύσει το πρώτο ημίχρονο. Ενώ ο Τσατσένκο θα πέσει με όλο το βάρος του τεράστιου κορμιού του πάνω στον αρχηγό της ελληνικής ομάδας, που στη φάση αυτή κινδύνεψε να τραυματιστεί. Η απάντηση είναι μια μακρινή πάσα και ένα εύκολο καλάθι για τον Γκάλι. Τώρα έχουμε ισοπαλία. Αλλά όποιο και αν είναι το αποτέλεσμα, ο Γκάλης δεν δυσκολεύεται. Η ελληνική ομάδα περνάει ξανά μπροστά. Αλλά ο Τσατσένκο θα βρει απροετοίμαστη την ελληνική άμυνα και ο Βάλτερς θα σημαδέψει από μακριά. Μια δεύτερη σύγκρουση. Αυτή τη φορά ο Τσατσένκο, χωρίς να θέλει, χτύπησε με την μπάλα στο πρόσωπο του Παναγιώτη Γιαννάκη. Με την μπάλα και με το χέρι λίγο. Ο Γκάλης σαν center for παίρνει το rebound από Τσατσένκο και άλλους αντιπάλους, όπως τώρα εδώ ο Χριστοδούλου. Οι μάχες είναι σώμα με σώμα. Η ελληνική ομάδα είναι πάλι μπροστά, αλλά πάνω στον ενθουσιασμό ένα κέρμα θα χτυπήσει τον κομισάριο της FIBA, τον Βρετανό Τάρνερ. Δεν ήταν τίποτα το σπουδαίο όμως. Το παιχνίδι θα συνεχιστεί κανονικά. Ο Γιαννάκης τρυπώνει κάτω από το σοβιετικό καλάθι και με αυτό το follow πετυχαίνει άλλους 2 πόντους και άλλους 3 τώρα με το shoot έξω από τα 6:25. Η Σοβιετική είναι μπροστά 3 πόντους και ο Χομίτσιους τρυπώνει κάτω από το ελληνικό καλάθι. Ο Γκάλης θα απαντήσει με τρίποντο, αλλά οι Σοβιετικοί προηγούνται πάντα 82-77. Ο Ιωάννου με αυτή τη διπλή προσπάθεια θα μειώσει. 82-79. Ο Τσατσένκο παλεύει με το Φασούλα. Και τελικά ο δικός μας θα κάνει φάουλ που θα καταλογίσει ο Ισπανός διαιτητής. Είναι το 5ο του Παναγιώτη Φασούλα. Ο Γιαννάκης κλέβει αυτή την παλιά και χρεώνεται με φάουλ. Έξω κι αυτός με 5. Η ελληνική ομάδα συνεχίζει σχεδόν μισή. Αλλά ο Γκάλης θα πάρει το παιχνίδι επάνω του. 89-88. Και ο Ανδρίτσος ισοφαρίζει. 89-89. Απομένουν 10 δευτερόλεπτα. Ο Ιωάννου πάει γρήγορα για το καλάθι της νίκης, αλλά δεν θα τα καταφέρει. Η Σοβιετική με τον Βάλτερς. Γιοβάισα, το παιχνίδι έχει τελειώσει, το καλάθι των Σοβιετικών δεν θα μετρήσει. Σημειώθηκε 10 του δευτερολέπτου μετά την εκπνοή και έχουμε παράταση. Ο Γκάλης με ατομική προσπάθεια. 89-91. Ο Βάλτερς, ο άνθρωπος της τελευταίας στιγμής, χρησιμοποιεί πάλι τα τρίποντα, όπως στον ημιτελικό πέρυσι στη Μαδρίτη. Ο Ταρακάνοφ θα κερδίσει τους δικούς μας στη μάχη του rebound. Και τώρα ο Ανδρίτσος. Ένα κρίσιμο καλάθι. 98-97. Ο Γκάλης σε θέση center for θα νικήσει 2 αντιπάλους με αυτό το εκπληκτικό σπάσιμο. Η Ελλάδα είναι μπροστά. Αλλά ο Γιοβάισα επιμένει. Τα νεύρα κοντεύουν να σπάσουν. Ο Καμπούρης σαν απομηχανής θεός θα κερδίσει το rebound και το foul. Η πρόκριση είναι στα χέρια του. Ο χρόνος σχεδόν έχει εκπνεύσει.
Το πρώτο σουτ είναι εύστοχο. Η ελληνική ομάδα είναι πάλι μπροστά. Και το δεύτερο τα ίδια. Οι Σοβιετικοί φεύγουν γρήγορα, αλλά το σουτ αυτή τη φορά δεν θα βρει το στόχο. Η Ελλάδα είναι πρωταθλήτρια Ευρώπης. Το πανηγύρι, το μεγάλο πανηγύρι αρχίζει. Μεγάλες στιγμές, οι πιο μεγάλες του ελληνικού αθλητισμού. Οι Σοβιετικοί αποχωρούν απογοητευμένοι. Τα πανηγύρια θα συνεχιστούν στα αποδυτήρια. Όλοι θέλουν να αγκαλιάσουν τους ήρωες παίκτες, ενώ κάποιοι άλλοι δεν θα αντέξουν στη συγκίνηση. Ο ρεπόρτερ της τηλεόρασης θα φτάσει μέχρι τα αποδυτήρια των Σοβιετικών για να καταγράψει αντιδράσεις. Ο Γκομέλσκι προσπαθεί να φανεί ψύχρεμος. Τι θέλεις, θα τον ρωτήσει. Πιστεύετε πως υπάρχουν δύο νικητές? Θα ρωτήσει με τη σειρά του εκείνος. Η Ελλάδα ήταν πολύ καλή, αλλά όχι και η διαιτησία, θα απαντήσει ο πολύπειρος συνταγματάρχης. Έχετε ξαναπαίξει σε τέτοιο τελικό? Δεν είναι πρώτη φορά που χάνω σε ένα τελικό. Αυτό είναι το παιχνίδι. Είμαι προπονητής και είναι φυσικό να χάνω. Τριγύρω όμως και στην Ελλάδα ολόκληρη η ατμόσφαιρα είναι εντελώς διαφορετική. Στο κέντρο της Αθήνας και ειδικότερα στην Ομόνια θα σειρεύσουν αμέσως χιλιάδες ενθουσιώδεις φίλαθλοι για να γιορτάσουν μέχρι τα ξημερώματα το εκπληκτικό κατόρθωμα. Θα μεθύσουν για μια από τις μεγαλύτερες εκπλήξεις στην ιστορία του παγκόσμιου αθλητισμού. Θα νιώσουν επιτέλους υπερήφανοι για αυτό το πιο λαμπρό αθλητικό κατόρθωμα της μικρής τους πατρίδας. Μέσα στο στάδιο όμως ο κόσμος είναι καρφωμένος στις θέσεις του. Όπως και εκατομμύρια άλλοι μπροστά στις τηλεοράσεις. Περιμένουν να απολαύσουν τη στιγμή της απονομής. Ο Γιαννάκης με δάφνινο στεφάνι και ο Γκάλης με την ελληνική σημαία στα χέρια. Ένα-ένα όλα τα παιδιά θα ανέβουν στο βάθρο και θα χαιρετήσουν τον κόσμο που τους αποθεώνει. Ο Γιαννάκης παίρνει το κύπελο από τα χέρια του Γάλλου Προέδρου της FIBA, του Ρομπέρ Μπιζνέλ. Η Ελλάδα είναι πρωταθλήτρια Ευρώπης για το 1987. Όλη η Ελλάδα έχει στραμμένα τα βλέμματά της στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Και ο προπονητής, ο Κώστας Πολίτης, ο αρχιτέκτονας της νίκης, θα ανέβει και αυτός λίγο στο βάθρο για να σηκώσει το τρόπαιο. Αλήθεια, τι μέρα ήταν κι αυτή. Πόση ένταση, πόση προσπάθεια, πόση κούραση. Αλλά και πόση ικανοποίηση τώρα. Ο κόσμος πανηγυρίζει και περιμένει τους τριαμβευτές για την τελική αποθέωση. Ένας-ένας ξεπροβάλλουν γεμάτη ευτυχία. Ο Φασούλας, ο Χριστοδούλου, ο Σταυρόπουλος. Είναι για όλους και περισσότερο για τα δύο παιδιά του Παναθηναϊκού, το Μέμο Ιωάννου και το Λιβέρι Ανδρίτσο, μια εξαιρετική μέρα η σημερινή.
Just a perfect day. Drink sangria in the park. And then later, when it gets dark, we go home. Just a perfect day. Feed animals in the zoo. Then later, a movie too, and then home. Oh, it's such a perfect day. I'm glad I spent it with you. Oh, such a perfect day. You just keep me hanging on. You just keep me hanging on. Just a perfect day. Problems all left alone. Weekenders on our own. It's such fun. Just a perfect day. You made me forget myself. I thought I was someone else, someone good. Oh, it's such a perfect day. I'm glad I spent it with you. Oh, such a perfect day.